γυναίκα οδηγός να σου λέει. Σαν γυναίκα οδηγός είναι, δε. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο πίσω, βοηθήστε με λίγο. Δεν έχεις τίποτα αγάπη. Τίποτα. Οκ. Από εδώ καλά πάω. Ναι, βάλ' το κοντά στο πεζοδρόμιο. Κάτσε, κάνε λίγο. Βαριάρε το έξω τέρμα, έξω τέρμα. Έξω κι άλλο. Καλά, εδώ. Λίγο πιο μέσα. Αγχώναμε. Λίγο πίσω. Μισό λεπτάκι. Βασικά... Εντάξει. Ναι. Καλά εμέ. Ναι. Σβήσε φώτα, γεωκαθαριστήρες. Κάτσε να δω. Καλά είμαι, εντάξει. Εντάξει.